Καλημέρα παιδιά. Είμαι ο EVL Gamer και σήμερα παίζουμε το... Μαντέψτε. Καλό. Άξιζα τον τίτλο. Fuck. Το θυμήθηκα. Τα Sleeping Dogs. Yeah! Σήμερα έχω κάτι λίγο special για εσάς. Θα το δείτε σε λίγο. Αν κρατήσει το outfit. Δεν έχω βάλει hack, δεν έχω κάνει τίποτα. Πριν λίγο αγόρασα το game, να ξέρετε. Οκ. Λοιπόν. Α, δεν το κράτησε το outfit. Στην ουσία, για το Sleeping Dogs, όσοι δεν ξέρουν, είναι ένα παιχνίδι το οποίο είσαι ένα Κινέζο που μοιάζει σαν τον Jackie Chan, που έχει ικανότητες σαν τον Jackie Chan και Bruce Lee. Εδώ δείτε. Το κατέστρεψε. Πάμε να το ρίξουμε μέσα στον κάδο. Ουί! Α, ήρθε άλλος μεταλλαστό. Πολύ φοβήθηκα. Αυτά είναι. Μαχαιρώματα στο full. Αλλά επειδή μου αρέσει πιο πολύ ο λωστός. Τώρα κυνηγάμε αυτόν εδώ το μαλάκα. Ναι. Πω σπινιαρίσματα και drift. Μόλις τελειώσουμε το mission και θα πάω και θα σας δείξω. Πρώτο και κυριότερο. Στο Sleeping Dog μπορεί να ανοίξει την πόρτα την ώρα που τρέχεις. Για ποιο λόγο όμως? Μπορείς να πηδήξεις πάνω σε ένα άλλο αυτοκίνητο και να τα γαμίσεις τη μάνα. Να του κλέψεις δηλαδή το αυτοκίνητο. Έχει επίσης κάτι σαν επιτάχυνση το οποίο βαράει τα άλλα τα αυτοκίνητα και τα γαμάει και επίσης και αυτό τη μάνα. I had him. Τον χτύπησα. Wow! Wow! Holy shit!
Είναι ένα από τα πιο ωραία παιχνίδια. Λοιπόν, το συγκεκριμένο παιχνίδι, για να μην νομίζω ότι το έχω βάλει hack και τα λοιπά, το έχω πάρει σε συλλεκτικό steel pack, είναι το Ultimate Action, το οποίο μέσα περιέχει το Top Raider για το PlayStation 3, επίσης εκτός από το Tomb Raider το Just Cause το 2 και το Sleeping Dogs. Όποιος θέλει να το αγοράσει υπάρχει στα public, να ξέρετε, είναι συλλεκτικό steel pack. Όποιος θέλει να πάει να το πάρει, να πάει να το αγοράσει, είναι φοβερά και τα τρία παιχνίδια. Θα τα παίξω και τα τρία φυσικά. Μόνο που στο Top Raider, νομίζω να το λέω καλά, Raider, συγγνώμη, Raider είναι, έχω παίξει πολύ, δηλαδή, όχι πολύ, αρκετά πολύ, αλλά το έχω προχωρήσει λίγο, γιατί αφαιρέθηκα, γι' αυτό. Και θα ξεκινήσουμε δηλαδή από πολύ περίεργο σημείο. Αλλά δεν έχει, δηλαδή σήμερα το ξεκίνησα και αυτό. Μαζί με το Sleeping Dogs και το Just Cause 2 επίσης έχω ξεκινήσει. Είναι συλλεκτικό σε steel pack, να σας δείξω και το κουτί. Το κουτί είναι αυτό εδώ, κυρίες και κύριοι. Περιέχει και τα τρία παιχνίδια. Περιέχει επίσης και μερικά DLC, τα οποία είναι ανώνυμα, τελείως ανώνυμα, για να βρεις αυτά τα outfits στα συγκεκριμένα παιχνίδια. Πρέπει να έχεις μόνο αυτά τα συγκεκριμένα, τέλος πάντων, το συγκεκριμένο CD. Αλλιώς μετά πρέπει να τα κατεβάσεις από hack. Λοιπόν, θα σας δείξω. Όποιοι ξέρετε το Just Cause το 2, τότε θα εκπλαγείτε. Όσοι δεν ξέρετε το Just Cause 2, θα βάλω link κάτω στο description, οπότε θα το παίξω. Για να ακρίβεια, όποτε θα το παίξω, να πάτε να το δείτε. Δεν θα βάλω link τελικά κάτω στο description. Γιατί πρώτα θα παίξω Sleeping Dogs και μετά θα παίξω Just Cause. No. No. No! God damn it. Έχασα λίγο. Δεν νομίζω να πειράζει. Έκανα λίγο μια βλακίτσα. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, εγώ τώρα θα πρέπει να ξεφύγω τους μπάτσους. Και πώς ξεφεύγουμε τους μπάτσους? Όπως τους ξεφεύγουμε και στο GTA. Τρέχοντας. Μόνο που εδώ υπάρχει ένα διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή είναι λίγο τροποποιημένος ο τρόπος στον οποίο μπορεί να ξεφύγει στους μπάτσους στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Sleeping Dogs. Get the hell. Και τώρα το χάσαμε τον μπάτσο. Και τώρα, παιδιά, θα πάμε σπίτι και θα σας δείξω αυτό που θέλω να σας δείξω. Όχι, το έχει το outfit τώρα. Με το που θα κατεβούμε δηλαδή από το αυτοκίνητο θα εκπλαγείτε. Όσοι ξέρετε το Just Cause 2 και το Sleeping Dogs.
Fuck you. Ωραία, τέλεια. Οπα. Οπα. Yes. Και τώρα για να κρύβω δεν θα πάμε στο σπίτι μας, θα πάμε σε κάτι μαλάκες. Α, εντάξει. Πάλι καλά. Έχω το δικό μου το outfit. Λοιπόν, τώρα θα εκπλαγείτε υπερβολικά πολύ. Δείξτε όλο το outfit, σε παρακαλώ. Α, το έδειξε. Νομίζω. Τώρα θα το δείτε όλο το outfit. Να στο. Είμαι ο Ρίκο, αν θυμάμαι καλά, αν λέγεται έτσι, από το Just Cause 2. Για να ακρίβεια είναι ο Κινέζος, μόνο που έχει το outfit του. Είναι ακριβώς το ίδιο. Μου το έδωσε μετά που έκανα την πρώτη αποστολή. Αλλά το έχεις μόνο συγκεκριμένο CD, γιατί έχω ξαναπαίξει αυτό το game και δεν είναι η πρώτη φορά. Δηλαδή δεν είναι η δεύτερη ή η τρίτη φορά και μπορεί να κάνω κάτι λάθος. Το έχω παίξει αρκετές φορές. Και οπότε κάτι ξέρω. Επίσης, δείτε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Αρπάζουμε αυτόν τον άντρα, τον πάμε εδώ, χτυπάμε τον μπόρμπαγκας και τον σουτάρουμε μέσα. Τέλεια. Πάμε τώρα σε ένα σκοτεινό μέρος. Α, επιτέλους έκλεισε η μουσική. Για να ακούμε λίγο πως ακούγεται τη μηχανή. Αν ακούτε κάτι ντουκου, είναι από αυτόν τον ηλίθιο. Που μόλις σκότωσα. Και πάτησα. Δευτάρο.
Cool. Και τώρα τρέχουμε full. Πάμε γρήγορα. We go to take this car. Αυτό το αυτοκίνητο, παιδιά, είναι. Για πάμε να δούμε. Ωραία. Είμαστε εδώ για να βρούμε αυτό κινητά. Αυτό αυτοκίνητο είναι έτσι και έτσι. Ωραία. Οκ. Πάμε! Είμαι κόπ, φίλε! Είμαι κόπ! Τι μπορεί να κάνεις ένα κόπ? Για να κρύβομαι με detective. Ναι. Πάμε τώρα να κάνουμε άλλη μία mission. Κανονική mission. Και τρέχουμε τώρα υπερβολικά γρήγορα. Λέμε τώρα. Δείτε τώρα ένα κολπάκι που θα κάνω. Stop it. We're gonna take this car. Αυτό το αυτοκίνητο θα πάμε να το πάρουμε.
Τέλειο. Hey. Φοβερό. Οκ. Και τώρα είμαστε εδώ. Να δω τους ηλίθιους. Και θα μπω μέσα με αυτή τη στολή. Ναι, ξέρω. Παιδιά, συγγνώμη, ήταν λίγο μικρό το gameplay. Αυτό ήταν για σήμερα. Κάντε like επειδή με βοηθάει. Subscribe αν δεν είσαι subscribe. Τέλεια. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!